Recordemos, ahí tenemos el resultado y el tiempo que queda. Thompson. Hace falta una canasta de manera muy precisa. Ahí está, Villacampa. Villacampa botando con la izquierda, juega con Jofresa. Villacampa. Problemas en el ataque ahora. Movimientos de piernas realmente colosales por parte de Cigalas. El tiro no ha entrado. El rebote. Παπαξανθόπουλος, ο Ζούγιοβιτς για τον Γκαγκαλούδη. 10 δευτερόλεπτα ακόμη για να εκδηλώσει ο ΠΑΟΚ επίθεση. Γκαγκαλούδης ο οποίος πλησιάζει, κόβεται από Σιγάλα και Στακ, ενώ ο Σιγάλας κάτι λέει στον Γκαγκαλούδη. Ο Πάντιους ο οποίος θα φτάσει στο κάρφωμα, ο Άρης θα είναι ο νικητής της αναμέτρησης 76-79. Πλησιάζει, κόβεται από Σιγάλα και Στακ, ενώ ο Σιγάλας